Πράσινο χάος υπάρχει? Σε ποιες και πόσες αποχρώσεις? Αγαπητοί ιδρυτές του IOCT, κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Πριν από 10 χρόνια έτυχε να διαβάσω ένα βιβλίο το οποίο είχε τίτλο «Thousand Shades of Green». Ήταν μια προσπάθεια που έκαναν κάποιοι consultants από την Αμερική ώστε να παρουσιάσουν κάποια συγκριτικά πλεονεκτήματα που θα μπορούσαν να έχουν πελάτες τους ώστε να παρουσιαστούν στην αγορά ως πιο βιώσιμοι. Η αλήθεια είναι, όπως μας είπε και πριν ο κύριος Κούμαρ, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση σε μια μελέτη που έκανε πρόσφατα διαπίστωσε ότι υπάρχουν περισσότερα από 450 οικολογικά σχήματα σε όλο τον κόσμο και τουλάχιστον 200 στην Ευρώπη. Και περίπου 80 μεθοδολογίες υπολογισμού αποτυπώματος άνθρακα. Έτσι λοιπόν βάσισε την λογική η οποία προήλθε από το Green Deal σε πράσινα claims, σε πράσινους ισχυρισμούς οι οποίοι θα βασίζονται σε μεθοδολογίες όπως λέμε όσον αφορά το προϊόν PEF ή όσον αφορά τις εταιρείες, τα corporates σε OEF, Organizational Environmental Footprint. Αυτό ξεκίνησε το 2013 με κάποια initiatives στην Ευρωπαϊκή Ένωση που είχαν στόχο να δημιουργηθεί μια single market για τα πράσινα προϊόντα. Το 2019 ανακοινώθηκε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή σε έντονα πράσινο αλλά φιλόδοξο χρώμα αυτό που αποκαλούμε πράσινη συμφωνία Green Deal, με στόχο να γίνει ένα transformation στην ευρωπαϊκή οικονομία ή, όπως αλλιώς το λένε, transition σε εταιρείες όπου κανείς, όπως βλέπετε σε αυτό εδώ το μπλε κουτάκι, δεν πρέπει να μείνει πίσω, αλλά όλοι να ακολουθήσουν. Αυτός λοιπόν είναι ο περίγυρος που αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε και προετοιμαζόμαστε για το μέλλον. Θα σας πω σύντομα πώς εμείς στη Vitex σκεφτόμαστε, επιχειρούμε και βλέπουμε το μέλλον. Είναι μια προετοιμασία η οποία όμως είναι διαρκής για το μέλλον, γιατί το μέλλον ποτέ δεν τελειώνει. Είναι κάτι άπειρο. Έτσι λοιπόν θα σας παρουσιάσω 5 ενότητες σήμερα. Η πρώτη αφορά τις βιώσιμες πρακτικές που ακολουθούμε στην παραγωγική διαδικασία, best practices δηλαδή, βιώσιμες πρακτικές και μεθοδολογία στο σχεδιασμό των προϊόντων, σχήματα πιστοποιήσεων βιώσιμων προϊόντων αλλά και κτηρίων. Τέλος, θα κλείσω με κάτι πολύ σημαντικό που είναι η βιώσιμη υπευθυνότητα και διακυβέρνηση που χαρακτηρίζει την εταιρεία μας. Και τέλος, θα σας δώσω μερικά trends, περισσότερο εστιάζοντας στην Ευρώπη, με μια, ας το πούμε, τάση να προβλέψουμε τι θα συμβεί τα επόμενα χρόνια, την επόμενη δεκαετία. Η βιώσιμη, λοιπόν, ανάπτυξη στη Vitex είναι μια ολιστική, συστηματική και όχι ευκαιριακή προσέγγιση. Προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε μια άλλη νοοτροπία, ένα άλλο mindset στην κατανομή και διαχείριση πόρων που αφορά το σχεδιασμό προϊόντων αλλά και επενδύσεων. Πιστεύουμε, και αυτό το λέμε παντού και σε όλους τους stakeholders, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρώπη, ότι τα χρώματα, τα προϊόντα μας, λειτουργούν ως καταλύτες αειφορίας. Για ποιο λόγο? Διότι επεκτείνουν τη διάρκεια ζωής των επιφανειών. Τι πιο ωραίο. Χρησιμοποιούμε τα κατάλληλα εργαλεία PEF και LCA για την ποσοτικοποίηση των περιβαλλοντικών επιπτώσεων και όχι απλώς μια ποιοτική ανασκόπηση στο σχεδιασμό των προϊόντων, ώστε να αποφύγουμε αυτό που είπε ο κύριος Κούμαρ, green chaos. Τέλος, είναι πολύ σημαντικό ότι αναπτύσσουμε και επικοινωνούμε φιλοσοφία κοινούς στόχους στους ανθρώπους μας, ώστε να μπορούν να είναι έτοιμοι να αντιμετωπίσουν τις αλλαγές οι οποίες έρχονται, είναι μπροστά μας, αλλά επενδύουμε πολλά χρήματα και χρόνο σε συνεχή εκπαίδευση και ενημέρωση που αναπτύσσει πιο ολοκληρωμένους αλλά και πιο απαιτητικούς εταιρικούς πολίτες. Ζητάνε δηλαδή από τη δίκηση της εταιρείας πράγματα. Και τέλος, στον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούμε τα αποτελέσματα της βιώσιμης ανάπτυξης στην εταιρεία μας, χρησιμοποιούμε διαφανείς μεθόδους οι οποίες αποτελούν ταυτόχρονα και δέσμευση για περαιτέρω βελτίωσή μας. Ξεκινώ από τις βιώσιμες βιομηχανικές πρακτικές αριστείας. Ακολουθούμε Zero Process Energy and Zero Process Waste. Έχουμε 2 κόμπλεξ παραγωγικά. Το πρώτο είναι στον ήμερο τόπο του Ασπροπύργου και το άλλο είναι στην Αγία Παρασκευή Ασπροπύργου. Εδώ παράγουμε με 2 αυτόματες μονάδες χρώματα νερού και διαλύτου. Και στην Αγία Παρασκευή Ασπροπύργου παράγουμε ασφαλτικά προϊόντα και έτοιμους σοβάδες. Και στις 2 μονάδες, από ό,τι μπορεί να δείτε, χρησιμοποιούμε φωτοβολταϊκά. Όλες οι οροφές είναι καλυμμένες σε περισσότερα από 10.000 τετραγωνικά μέτρα ισχύως περισσότερο από 1 ΜΒ και είναι υπό υλοποίηση αυτή τη στιγμή 250 kW.
η υπόλοιπη ενέργεια που μας χρειάζεται για τις άλλες δραστηριότητες είναι από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ακολουθούμε πρακτικές ελαχιστοποίησης και διαχείρισης αποβλήτων και πιο συγκεκριμένα, πολύ ενδιαφέρον να σας πω, ότι αξιοποιούμε τα απόβλητα από την παραγωγική μονάδα διαλύτων ως πρώτη ύλη στη μονάδα παραγωγής ασφαλτικών προϊόντων. Παραδείγματος χάρη, ένα από τα προϊόντα, το στεγανόλ, γνωστά προϊόντα της μπράντας Ερμής, χρησιμοποιεί τέτοιου είδους απόβλητα ως πρώτη ύλη. Και βέβαια αξιοποιούμε τα απόβλητα υδαλιτών χρωμάτων και σοβάτων μέσω φυσικοχημικών μεθόδων επεξεργασίας ως πρώτη ύλη πάλι στο εργοστάσιο των ασφαλτικών για να παράγουμε ασφαλτικά γαλακτώματα. Έτσι λοιπόν μειώνουμε το ανθρακικό αποτύπωμα των μονάδων παραγωγής μας, αλλά ταυτόχρονα το εργοστάσιο ασφαλτικών της Αγίας Παρασκευής είναι αυτό που λέμε, δίνει ένα handprint, όχι footprint, handprint, δηλαδή μια θετική έννοια μείωσης του αποτυπώματος κάποιων άλλων μονάδων μας. Βιώσιμες πρακτικές και μεθοδολογίες στο σχεδιασμό προϊόντων. Σας είπα ότι σχεδιάζουμε προϊόντα με συνείδηση, βασιζόμενοι σε ανησυχίες της κλιματικής κρίσης, όχι αλλαγής, αξιολογημένο προϊόντικό περιβαλλοντικό αποτύπωμα και το προϊόν μας, ιδιαίτερα τα προϊόντα που λανσάρουμε στην αγορά τα τελευταία 3-4 χρόνια, θέλουμε να αποτελούν λύση, μέρος της λύσης και όχι μελλοντικό πρόβλημα. Οι πρώτες ύλες τώρα που χρησιμοποιούμε θέλουμε να συμβάλλουν ανταποδοτικά στη μείωση του περιβαλλοντικού αποτυπώματος των προϊόντων στο κύκλο ζωής τους και συνηθίζουμε να επιλέγουμε περιβαλλοντικά υπεύθυνους προμηθευτές. Είναι κάτι που θα συναντήσουμε εξάλλου και στο μέλλον. Μελετούμε τα προϊόντα μας όχι from cradle to gate, δηλαδή τι πουλάμε στο εργοστάσιό μας, αλλά σε όλο τον κύκλο ζωής, λαμβάνοντας υπόψη τον πολύ σημαντικό παράγοντα που αφορά την επαναβαφή, όπου εκεί εντάσσεται το durability των προϊόντων μας. Τέλος, όπως σας είπα, χρησιμοποιούμε κατάλληλα μοντέλα, datasets και εργαλεία για την ποσοτικοποίηση των περιβαλλοντικών επιπτώσεων κατά το σχεδιασμό προϊόντων. Συγκεκριμένα, ακολουθούμε μεθοδολογίες PEF και RCA σύμφωνα με διεθνή και ευρωπαϊκά στάνταρτ. Πηγαίνοντας τώρα στα σχήματα πιστοποιήσεων βιώσιμων προϊόντων, μπορώ να τα χωρίσω σε δύο πολύ μεγάλες κατηγορίες. Είναι η κατηγορία B2C και B2B. Στην κατηγορία B2C, όσον αφορά το κομμάτι του Indoor Air Quality και του Healthy, έχουμε αξιολογήσει πάρα πολλά προϊόντα μας με το Eurofin Indoor Comfort Gold, που είναι ένα διεθνές διαβατήριο. Και αρκετά προϊόντα μας έχουν και το Allergy UK ως υποαλλεργικά, τόσο κατά τη χρήση, αλλά και όσο κατά τη χρήση του χώρου. Τέλος, ξεκινήσαμε να επικοινωνούμε τη λογική της μείωσης του περιβαλλοντικού αποτυπώματος ή του αποτυπώματος άνθρακα στον κύκλο ζωής προϊόντων μας, ακολουθώντας αυτό το διάγραμμα που μας προείπε, δεν είναι το τελικό διάγραμμα που θα παρουσιάζει το PEF, το PEF score δηλαδή, αυτό θα το εγκρίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά παρουσιάζουμε το πώς συμπεριφέρονται τα προϊόντα μας σε σύγκριση με το μέσο όρο των προϊόντων μας για την ίδια επιφάνεια. Άρα λοιπόν έχει ο καταναλωτής εικόνα πόσο καλύτερα είναι κάποια προϊόντα μας από το μέσο όρο. Και τέλος, όπως είπε και ο κύριος Κούμαρ, ένα πολύ διαδεδομένο σήμα στην Ελλάδα είναι το Eco Label, το οποίο βέβαια έχει σχεδιαστεί πριν 30 χρόνια με άλλα κριτήρια και λογικές, χωρίς να έχει ουσιαστικά τρέξει πρόσφατα life cycle assessment πάνω σε αυτό. Έτσι είναι περισσότερο ένα safer label παρά ένα ολιστικό και δίκαιο environmental label. Όσον αφορά το κομμάτι B2B τώρα, έχουμε δημοσιοποιήσει EPDs, οι οποίες είναι κάτω από την ομπρέλα του Eco Platform και αναρτημένες στο Eco Portal, με το νέο στάνταρ 15804α2 του 2019. Είχαμε την τύχη να ήμασταν η πρώτη εταιρεία χρωμάτων στην Ευρώπη που δημοσιοποίησε κάτω από αυτό το πρότυπο. Πρόσφατα ολοκληρώσαμε την δημοσιοποίηση HPDs σε προϊόντα μας και το επόμενο διάστημα, σε επόμενες εβδομάδες, θα δημοσιοποιήσουμε EPDs που αφορούν το σύστημα ETICS, το Vitex Therm, αρκετά μεγάλο όγκο EPDs, επειδή είναι και πολλές διαφορετικές περιπτώσεις που λαμβάνονται υπόψη. Συμπερασματικά, λοιπόν, όλα αυτά τα προϊόντα τα οποία έχουμε πιστοποιήσει και είναι οι καταλήτες αειοφορίας, γιατί είναι τα πιο durable προϊόντα μας, καλύπτουν το 65% της παραγωγής μας και είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι για αυτή την επίδοση. Τα προϊόντα μας μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε συστήματα που συμμορφώνονται πράσινων κτηρίων, όπως είναι το LEED, το BREEAM, το WELL. Αφού φέρουν το Eurofins Gold, έχουν EPDs και HPDs, άρα κάποιοι μπορούν να πάρουν credits. Και τέλος, το κομμάτι που αφορά την υπευθυνότητα και τη διακυβέρνηση,
Όλοι πιστεύουμε στην εταιρεία μας ότι η βιώσιμη ανάπτυξη είναι στο DNA μας. Έχουμε εθελοντικά ανακοινώσει εκθέσεις βιώσιμης ανάπτυξης από το 2016 μέχρι σήμερα. Η συμβολή μας στους παγκόσμιους στόχους για τη βιώσιμη ανάπτυξη είναι σε 11 από τους 17, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, και ήμασταν πολύ χαρούμενοι που πέρυσι πήραμε το βραβείο Growth Awards από την Grant Thornton και την Eurobank για τις επιδόσεις μας στο ESG. Αυτό βέβαια μας κάνει χαρούμενος, αλλά και μας δεσμεύει σε ένα καλύτερο μέλλον. Κύριε Νικολακόπουλο, αν μπορείτε συντομεύετε για να προχωρήσουμε, γιατί έχει τελειώσει ο χρόνος. Ναι, ευχαριστώ. Απλώς έχω 14 λεπτά, ίσως να μην το γνωρίζετε. Βλέπω το χρόνο. Ναι, απλώς δεν το βάλαμε από την αρχή σωστά. Γιατί έχω να πω και τα trends που είναι ίσως τα πιο ενδιαφέροντα. Και πολύ σημαντικό ότι όλοι τα στελέχη της εταιρείας μας επικροτούν αυτές τις λογικές και τακτικές, και έτσι λοιπόν η εταιρεία μας βραβεύτηκε πέρυσι με το Great Place to Work, νούμερο 3 εταιρεία όσον αφορά τις εταιρείες με περισσότερα από 15 άτομα. Πηγαίνοντας λοιπόν τώρα σε ένα κομμάτι το οποίο θεωρώ θα το βρείτε πολύ ενδιαφέρον, είναι τα trends, τα οποία trends έρχονται από το πώς ο νομοθέτης η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει βάλει τον πύχη και αρκετά ψηλά. Δανείζομαι αυτή τη διαφάνεια από το ετήσιο συνέδριο του ΣΕΦΙΚ τον περασμένο Μάιο, όπου ο CEO παρουσίασε αυτό που έχουμε να δούμε μπροστά μας, ένα εμφατικά double twin transition. Δηλαδή κάτι το οποίο είναι δίδυμες ενέργειες, αφορά το περιβάλλον, αφορά και το digitalization, και έχουμε να αντιμετωπίσουμε την κατεύθυνση του να πάμε neutral, να πάμε circular, digital, και ταυτόχρονα, όπως είπε και ο κύριος Σκαρλάτος, να ασχοληθούμε με χημικά τα οποία είναι safe and sustainable by design. Βέβαια, εδώ μπαίνει το ερώτημα ποιος θα δώσει όλα τα λεφτά για αυτό το transition ή transformation. Άρα λοιπόν εκεί υπάρχουν άλλοι κανόνες και κανονισμοί οι οποίοι θα υποδείξουν ποιοι και πώς θα πάρουν τα χρήματα. Τα mega trends λοιπόν μέχρι πριν 2 χρόνια, πριν τον κορονοϊό αλλά και την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, ουσιαστικά ήταν 2 pillars, ήταν το sustainability και το digitalization. Σιγά σιγά αρχίζουν εκεί δίπλα και στέκονται και κάποιοι άλλοι drivers, όπως είναι το regulation, όπως είναι το lack of skilled workers, που θα γίνει ένα σημαντικό πρόβλημα, η πίεση για χαμηλότερο κόστος προϊόντα, αφού έχει ανέβει και το κόστος ενέργειας και το cost of living. Και έτσι λοιπόν μπορούμε να δούμε για το μέλλον 3 τάσεις. Αυτό δηλαδή μπορούμε να σας πούμε έτσι εύκολα. Η πρώτη τάση θα μας φέρει νέα προϊόντα, η δεύτερη τάση θα μας φέρει νέα processes και η τρίτη τάση θα μας φέρει new customer relationships. Όσον αφορά τα νέα materials, θα δούμε την επόμενη δεκαετία προϊόντα τα οποία θα έχουν χαμηλότερο PEF, Product Environmental Footprint, ή Carbon Footprint. Να σας πω ότι το Carbon Footprint ανήκει στο PEF, είναι μέρος του PEF. Άρα λοιπόν περιμένουμε να δούμε υλικά τα οποία θα διαρκούν περισσότερο πάνω στις επιφάνειες, ενδεχομένως να είναι bio-based, να έχουν υλικά τα οποία θα είναι bio-based, να χρησιμοποιούν πρώτες ύλες οι οποίοι προέρχονται από ανακύκλωση, ή τα ίδια τα προϊόντα αυτά να έχουν και άλλες functionalities, άλλες ιδιότητες όπως είναι antibacterial, antiviral κλπ. Πολύ ενδιαφέρον είναι, και μας το ανέφερε ο κύριος Κούμαρο, ότι θα έχουμε το Digital Product Passport, διότι ένα προϊόν χωρίς ταυτότητα λένε κάποιοι ότι είναι waste. Έτσι λοιπόν είναι πολύ σημαντικό αυτό και θα βοηθήσει πολύ στο end of life, recycling. Το end of life είναι κάτι που τώρα πιανόμαστε, δεν το χρησιμοποιούσαμε παλιότερα. Και βέβαια, εξίσου σημαντικό είναι το Digital Building Passport, γιατί το κτίριο, φανταστείτε ότι είναι μια αποθήκη raw materials, οπότε είναι καλό να γνωρίζουμε ποια είναι τα υλικά που έχουν χρησιμοποιηθεί, όχι μόνο στην αρχή, αλλά και κατά τη διάρκεια, ώστε να μπορούμε να διαχειριστούμε και εδώ το end of life. Τέλος, όσον αφορά new processes, και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, οι αγαπητοί φίλοι επαγγελματίες θα έχουν την τύχη να συμπράξουν με ρομπότ, που θα τους κάνουν τη ζωή πιο εύκολη ενδεχομένως, που δεν θα καπνίζουν, δεν θα μιλάνε στο κινητό, θα δουλεύουν ακατάπαυστα, θα μπορούν να σπατουλάρουν, να βάφουν μεγάλες επιφάνειες, όπως εδώ που βλέπετε. Είναι πράγματα που έχουν ξεκινήσει και γίνονται. Είπαμε ότι θα έχουμε έλλειψη ειδικευμένου προσωπικού, άρα ήδη υπάρχει το πρόβλημα. Στην κεντρική Ευρώπη αρχίζουν και γίνονται προκατασκευασμένα πράγματα, είτε αφορά τοιχοποίηση, είτε ακόμα και ethics. Το 3D building στο construction είναι κάτι το οποίο σηματοδοτεί νέες ευκαιρίες, αφού είναι νέες επιφάνειες. Έβαλα μια
μια κατασκευή στην Κεντρική Αφρική, γιατί εκεί χρησιμοποιούν όχι PLA, αλλά ένα υλικό που προέρχεται από ανακυκλωμένη δόμηση στην περιοχή. Πολύ σημαντική αφορμή για σκέψη. Και τέλος, τι θα κάνουμε με τα leftover paints και πώς μπορούμε, αν επιτρέπουν οι νομοθεσίες στις διάφορες χώρες, να αντιμετωπίσουμε τα χρώματα που αντί να πεταχτούν, τα οποία έχουν μέσα πρώτες ύλες, αυτές οι πρώτες ύλες να ξαναμπούν μέσα στο κανάλι παραγωγής και να αποτελούν πρώτη ύλη στα χρώματά μας. Και κλείνοντας, με τα New Customer Relationship και αυτό που λέμε Amazonization, βλέπουμε λοιπόν εδώ έχει ξεκινήσει στην Αμερική η Amazon, χρησιμοποιεί ειδικά τις μπράντα, το microblend, τα οποία τα παρουσιάζει ως τα πιο φρέσκα χρώματα, τα οποία είναι on demand, δηλαδή αφού εσύ δώσεις την εντολή για παραγγελία, τότε στο φτιάχνουν. Άρα λοιπόν αυτό μπορεί να φέρει διάφορες εξελίξεις, φιλικότερες παραγωγικές διαδικασίες όσον αφορά τις νομοθεσίες και όλα αυτά. Κλείνοντας, πιστεύουμε ότι το μέλλον μας, και συγγνώμη για την κατάχρηση ίσως του χρόνου, θα είναι sustainable και φυσικά colorful, και νομίζω ότι αυτό αποδεικνύεται σήμερα, ότι ο σημαντικότερος στόχος που πρέπει όλοι να έχουμε στις εκθέσεις βιώσιμης ανάπτυξης και να διαπραγματευτούμε είναι αυτό που λέμε ο νούμερο 17, που αφορά τις συνεργασίες για την επίτευξη των στόχων. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Νικολακόπουλε, για την παρουσίαση.